Μάθημα 1. Παρατήρηση αλλαγών. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε τη συμπεριφορά των ανθρώπων που έζησαν όλη αυτή την περίοδο. Απολύτως. Οι αλλαγές φάνηκαν τόσο σημαντικές με τα χρόνια. Τι είδους αλλαγές πιστεύετε ότι έχουν επηρεάσει περισσότερο τη συμπεριφορά των ανθρώπων? Πιστεύω ότι οι τεχνολογικές εξελίξεις έχουν παίξει τεράστιο ρόλο στη διαμόρφωση του τρόπου με τον οποίο αλληλεπιδρούμε. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν αλλάξει τα στυλ επικοινωνίας μας. Δικαίωμα, οι άνθρωποι είναι πιο συνδεδεμένοι, αλλά μερικές φορές είναι λιγότερο προσωπικό. Ακριβώς. Είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Πώς πιστεύετε ότι αυτό επηρεάζει τις σχέσεις? Νομίζω ότι μπορεί να δημιουργήσει παρεξηγήσεις, αλλά και να ενθαρρύνει νέες συνδέσεις. Ναι, όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση μιας ισορροπίας μεταξύ των διαδικτυακών και των αλληλεπιδράσεων πρόσωπο με πρόσωπο. Μάθημα 2. Συσκευασία για περιπέτεια. Μην ξεχάσετε να πακετάρετε μπότες πεζοπορίας, αντιλιακό, εντομοαποθητικό και κιτ πρώτων βοηθειών. Απολύτως. Αυτά είναι απαραίτητα για μια ασφαλή και ευχάριστη πεζοπορία. Τι άλλο πιστεύετε ότι μπορεί να χρειαστούμε για το ταξίδι μας? Ίσως μερικά σνακ και άφθονο νερό για να μείνετε ενυδατωμένοι. Φοβερή ιδέα. Οι ενεργειακές μπάρες είναι πάντα μια καλή επιλογή. Ναι, και πρέπει επίσης να φέρουμε έναν χάρτη ή να κατεβάσουμε κάποιες εφαρμογές πεζοπορίας. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι εύκολο να χαθείς χωρίς τον κατάλληλο οδηγό. Οριστικά. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τα μονοπάτια και να απολαύσω τη φύση. Και εγώ. Θα είναι μια περιπέτεια που θα θυμάστε. Μάθημα 3. Μαγειρεύουμε μαζί. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Θα ξεκινήσω σοτάροντας τα κρεμμύδια και το σκόρδο. Ακούγεται τέλειο. Αυτές οι γεύσεις θα βελτιώσουν πραγματικά το πιάτο. Μετά από αυτό, μπορώ να προσθέσω τις ντομάτες και να τις αφήσω να σιγοβράσουν. Μεγάλος. Πρέπει να το αλατοπιπερώνουμε όσο ψήνεται. Ναι, προσθέτοντας μερικά βότανα θα το κάνει ακόμα πιο γευστικό. Ποια βότανα πιστεύετε ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε? Ο βασιλικός και η ρίγανη θα τέριαζαν καλά μαζί. Τα λατρεύω. Θα κάνει και το γεύμα να μυρίζει εκπληκτικά. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω μόλις είναι έτοιμο. Μάθημα 4. Ταξιδιωτικά σχέδια. Πόσο καιρό θα μείνετε? Μόνο για μια εβδομάδα και μετά πίσω στο σπίτι. Ωραίο ακούγεται. Μια εβδομάδα είναι ένας καλός χρόνος για να χαλαρώσετε. Ακριβώς. Θέλω να εξερευνήσω όσο περισσότερο μπορώ κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Έχετε προγραμματίσει κάποιο συγκεκριμένο δρομολόγιο? Έχω μερικά μέρη στο μυαλό μου, αλλά είμαι ανοιχτός και σε προτάσεις. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να ταξιδέψετε. Η αυθόρμητη εξερεύνηση μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλες περιπέτειες. Απολύτως. Μου αρέσει να ανακαλύπτω κρυμμένα πετράδια στην πορεία. Θα είναι σίγουρα ένα συναρπαστικό ταξίδι. Μάθημα 5. Διατηρήστε κίνητρα. Πώς έχετε το κίνητρο να πηγαίνετε γυμναστήριο κάθε μέρα? Βρίσκω έναν φίλο προπόνησης και θεωρούμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Η υποστήριξη κάνει μεγάλη διαφορά.
Οριστικά. Είναι πιο διασκεδαστικό να γυμνάζεστε μαζί. Έχετε ένα καθορισμένο πρόγραμμα για τις προπονήσεις σας. Ναι, συνήθως συναντιόμαστε τα πρωινά για να ξεκινήσουμε σωστά τη μέρα μας. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε γεμάτοι ενέργεια. Τι είδους προπονήσεις κάνετε? Το ανακατεύουμε με την προπόνηση κάρδιο και ενδυνάμωσης για να κρατήσουμε τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Ίσως χρειαστεί να βρεθώ και οι δύο κάποια στιγμή. Μάθημα 6. Διαθεσιμότητα δωματίου. Ναι, έχουμε ένα δωμάτιο για εσάς. Φανταστικός. Ανυπομονούμε για τη διαμονή μας. Τι ανέσεις προσφέρετε? Διαθέτουμε πισίνα, γυμναστήριο και δωρεάν πρωινό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είναι η πισίνα ανοιχτή όλο το χρόνο? Ναι, είναι. Είναι θερμαινόμενο, ώστε να μπορείτε να το απολαύσετε ακόμα και το χειμώνα. Τέλειος. Λατρεύω το κολύμπι. Τι γίνεται με το γυμναστήριο? Το γυμναστήριο είναι καλά εξοπλισμένο με όλα τα τελευταία μηχανήματα. Αυτό είναι υπέροχο. Σίγουρα θα θέλω να παρακολουθώ τις προπονήσεις μου. Απολύτως. Μπορείτε επίσης να εξερευνήσετε κοντινά μονοπάτια πεζοπορίας. Μάθημα 7. Η Αναστασία και η Ρωσική Επανάσταση. Η ιστορία της Αναστασίας και της Ρωσικής Επανάστασης είναι τόσο συναρπαστική. Ναι, ο 20ος αιώνας έφερε πολλές αλλαγές στη Ρωσία. Το έκανε. Η ιστορία της Αναστασίας είναι ένας συνδυασμός μυστηρίου και τραγωδίας. Ακριβώς. Ποιες πιστεύετε ότι ήταν οι μεγαλύτερες επιπτώσεις της Επανάστασης? Η πτώση της μοναρχίας ήταν μια τεράστια αλλαγή στη δυναμική της εξουσίας. Δικαίωμα. Άλλαξε τη ζωή πολλών ανθρώπων, συμπεριλαμβανομένης της βασιλικής οικογένειας. Αναρωτιέμαι πώς θα ήταν διαφορετική η ζωή της Αναστασίας χωρίς την Επανάσταση. Είναι ενδιαφέρον να το σκέφτεσαι. Γεννήθηκε σε τέτοιο προνόμιο. Ναι, και μετά όλα άλλαξαν τόσο δραματικά. Μάθημα 8. Ταξίδι στον Παλί. Πήγα πρόσφατα ένα ταξίδι στον Παλί το περασμένο μήνα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Το Μπαλί έχει τόσο ενδιαφέροντα μέρη για εξερεύνηση. Πραγματικά κάνει. Οι παραλίες και οι ναοί ήταν απολύτως εκπληκτικοί. Επισκεφθήκατε κάποιο συγκεκριμένο ναό? Ναι, επισκέφτηκα τον ναό άλαγο του. Η θέα από εκεί κόβει την ανάσα. Έχω ακούσει ότι η θέα στο ηλιοβασίλεμα είναι εκπληκτική. Πραγματικά είναι. Τα χρώματα του ουρανού ήταν απίστευτα. Τι άλλο σας άρεσε στον Μπαλί? Η τοπική κουζίνα ήταν νόστιμη. Δοκίμασα τόσα πολλά νέα πιάτα. Μάθημα 9. Παίζοντας πιάνο. Παίζεις πιάνο? Ναι, το κάνω. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου χόμπι. Φοβερός. Παίζετε σε κάποιο συγκρότημα ή σόλο? Παίζω κυρίως σόλο, αλλά έχω μπει σε μερικά μικρά σύνολα. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι είδους μουσική σας αρέσει να παίζετε? Λατρεύω την κλασική μουσική, αλλά μου αρέσει και η jazz. Η jazz στο πιάνο πρέπει να είναι πραγματικά εκφραστική. Είναι.
Ο αυτοσχεδιασμός προσθέτει τόσο πολύ χαρακτήρα στη μουσική. Θα ήθελα να σε ακούσω κάποια στιγμή να παίζεις. Μάθημα 10. Μια προσωπική ιστορία. Είναι μια ιστορία που δεν διάβασα σε βιβλίο ούτε έμαθα σε μια τάξη. Πραγματικά, τι εννοείς? Το είδα και το έζησα, όπως πολλοί από εσάς. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Τι αφορούσε η εμπειρία? Αφορούσε την υπέρβαση των προκλήσεων και την ανακάλυψη της ανθεκτικότητας. Αυτού του είδους οι ιστορίες είναι συχνά οι πιο εντυπωσιακές. Ακριβώς. Μας διδάσκουν μαθήματα που δεν μπορούμε να μάθουμε απλά μελετώντας. Συμφωνώ απόλυτα. Οι εμπειρίες της πραγματικής ζωής διαμορφώνουν αυτό που είμαστε. Ναι, και συχνά εμπνέουν και άλλους. Μάθημα 11. Πάθος φωτογραφίας. Μια κάμερα μπορεί να τραβήξει όμορφες φωτογραφίες, ακόμη και με μια απλή εγκατάσταση. Είναι τόσο αλήθεια. Είναι όλα σχετικά με την προοπτική και τη στιγμή. Ακριβώς. Τι απολαμβάνετε να φωτογραφίζετε περισσότερο? Μου αρέσει να παθανατίζω τη φύση και τις ειλικρινείς στιγμές των ανθρώπων. Αυτά είναι υπέροχα θέματα. Λένε τόσο πλούσιες ιστορίες. Ναι. Κάθε φωτογραφία μπορεί να προκαλέσει διαφορετικά συναισθήματα. Έχετε κάποια αγαπημένη φωτογραφία που τραβήξατε πρόσφατα? Το κάνω. Είναι μια φωτογραφία ενός ηλιοβασιλέματος πάνω από τα βουνά. Αυτό ακούγεται εκπληκτικό. Θα ήθελα να το δω κάποια στιγμή. Μάθημα 12. Κράτηση εισιτηρίων. Ας προγραμματίσουμε 2 προβολές, μία το πρωί και μία άλλη αργά το απόγευμα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ας κλείσουμε εισιτήρια για το απόγευμα λοιπόν. Καλή ιδέα. Θα μας δώσει χρόνο να εξερευνήσουμε πριν από την παράσταση. Ακριβώς. Μπορούμε να πάρουμε και μεσημεριανό σε κοντινή απόσταση. Έχετε στο μυαλό σας κάποιο συγκεκριμένο εστιατόριο? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για εκείνο το ιταλικό μέρος στη γωνία. Τέλειος. Λατρεύω το ιταλικό φαγητό. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο? Δεν μπορώ να αντισταθώ σε ένα καλό λαζάνια. Τι γίνεται με εσάς? Είμαι λάτρης στο σπαγκέτι καρμπονάρα. Είναι τόσο πλούσιο και νόστιμο. Μάθημα 13. Σοφές αποφάσεις. Ας το πάρουμε τότε. Καλύτερα να είσαι ασφαλής, σωστά, νομίζω ότι είναι μια σοφή απόφαση. Ακριβώς. Είναι πάντα καλό να προετοιμάζεσαι για το απροσδόκητο. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στο ταξίδι μας? Νομίζω ότι πρέπει πρώτα να επικεντρωθούμε στο να πακετάρουμε τα απαραίτητα. Σύμφωνος. Έτσι, δεν θα ξεχάσουμε τίποτα σημαντικό. Πρέπει επίσης να κάνουμε μια λίστα ελέγχου για να παρακολουθούμε. Ναι. Αυτό σίγουρα θα μας βοηθούσε να παραμείνουμε οργανωμένοι. Πάμε λοιπόν. Θα είναι διασκεδαστικό να προετοιμαστούμε μαζί. Μάθημα 14. Οι φάρμες της Νέας Ζηλανδίας. Γνωρίζατε ότι οι φάρμες της Νέας Ζηλανδίας φημίζονται και για τα νόστιμα φρούτα τους? Ναι. Έχω ακούσει ότι τα ακτινίδια και τα μήλα τους είναι εξαιρετικά. Ακριβώς. Το κλίμα εκεί είναι ιδανικό για την καλλιέργεια ποικιλίας φρούτων.
Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ αυτές τις φάρμες κάποια μέρα. Θα ήταν καταπληκτικό να δούμε τα περιβόλια από κοντά. Και η γεύση φρέσκων φρούτων ακριβώς από το δέντρο ακούγεται απολαυστική. Οριστικά. Έχετε κάποιο αγαπημένο φρούτο από τη Νέα Ζηλανδία? Νομίζω ότι θα μου άρεσε πολύ τα κεράσια τους. Έχω ακούσει ότι είναι γλυκά και ζουμερά. Πραγματικά είναι. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί κάποια μέρα. Μάθημα 15. Προεδρικές επιδιώξεις. Ξέρετε, είναι συναρπαστικό πως μια φιγούρα μπορεί να είναι τόσο γνωστή εκτός του Τέξας. Απολύτως. Σε κάνει να αναρωτιέσαι γιατί τόσοι πολλοί άνθρωποι ήθελαν να είναι υποψήφιος πρόεδρος το 2000. Δικαίωμα. Φαίνεται ότι ακόμη και άνθρωποι από άλλες πολιτείες είδαν κάτι ιδιαίτερο σε αυτόν. Ίσως ήταν το χαρισμά του ή οι πολιτικές του που είχαν απήχηση στο κοινό. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον πως μια προσωπικότητα μπορεί να ξεπεράσει τα περιφερειακά όρια. Πιστεύετε ότι το παρελθόν του έπαιξε ρόλο σε αυτή την έκκληση? Οριστικά. Οι εμπειρίες του διαμόρφωσαν το όραμά του και τον έκαναν συγγενή με πολλούς. Και δεν είναι ενδιαφέρον πως η κάλυψη των μέσων ενημέρωσης μπορεί να ενισχύσει τέτοιους αριθμούς? Στα σίγουρα. Τα μέσα ενημέρωσης μπορούν να δημιουργήσουν μια αφήγηση που επηρεάζει σημαντικά την αντίληψη του κοινού. Μάθημα 16. Πράσινες πρωτοβουλίες. Νομίζω ότι η υποστήριξη οργανώσεων που φυτεύουν δέντρα θα μπορούσε πραγματικά να κάνει τη διαφορά. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Τα δέντρα παίζουν τόσο κρίσιμο ρόλο στο περιβάλλον μας. Το κάνουν. Όχι μόνο παρέχουν οξυγόνο, αλλά βοηθούν και στην καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Ακριβώς. Επιπλέον, δημιουργούν ενδιαιτήματα για αμέτρητα είδη. Και ας μην ξεχνάμε πως ενισχύουν την ομορφιά των κοινοτήτων μας. Απολύτως. Είναι σαν να δίνουμε πίσω στη φύση βελτιώνοντας το περιβάλλον μας. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι συνειδητοποιούν περισσότερο αυτό το θέμα? Το ελπίζω. Η συνειδητοποίηση είναι το πρώτο βήμα προς την επίτευξη μιας θετικής αλλαγής. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις άτομα και ομάδες να αναλαμβάνουν δράση για ένα πιο πράσινο μέλλον. Μάθημα 17. Διαχείριση έργου. Πρέπει πραγματικά να παρακολουθούμε τα πάντα. Είναι ζωτική σημασίας για την επιτυχία του έργου. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Η άριστη επικοινωνία είναι το κλειδί για την αποφυγή τυχόν παρεξηγήσεων. Και δεν μπορούμε να αντέξουμε καθυστερήσεις. Κάθε βήμα μετράει για την τήρηση της προθεσμίας μας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να παραμείνετε σε καλό δρόμο, ειδικά με τόσα πολλά κινούμενα μέρη. Έχετε κάνει check-in με την ομάδα για την πρόοδό της? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να το κάνω αργότερα σήμερα για να διασφαλίσω ότι όλοι είναι ευθυγραμμισμένοι. Καλό ακούγεται. Είναι σημαντικό να κρατάμε όλους ενήμερους και με κίνητρο. Απολύτως. Το ηθικό της ομάδας μπορεί πραγματικά να επηρεάσει την παραγωγικότητα. Ας φροντίσουμε να διατηρήσουμε αυτή τη δυναμική καθώς προχωράμε. Μάθημα 18. Κοινωνική εθιμοτυπία. Είναι ενδιαφέρον πως το να είσαι ευγενικός μπορεί πραγματικά να αλλάξει την κοινωνική δυναμική. Αυτό είναι αλήθεια. Ένα ευγενικό άτομο συχνά αποφεύγει να εκνευρίζει τους άλλους, ειδικά σε δημόσιους χώρους. Ακριβώς. Μικρά πράγματα, όπως το να μην παίζεις μουσική πολύ δυνατά, πηγαίνουν πολύ μακριά.
Ναι. Δείχνει σεβασμό για τους γύρω σας. Και το να γνωρίζεις το περιβάλλον σου είναι μέρος του σεβασμού. Απολύτως. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός ευχάριστου περιβάλλοντος για όλους. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι συνειδητοποιούν λιγότερο την κοινωνική εθιμοτυπία αυτές τις μέρες? Μερικές φορές αισθάνεται έτσι, αλλά νομίζω ότι πολλοί εξακολουθούν να εκτιμούν την ευγένεια. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Η καλοσύνη μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά στις αλληλεπιδράσεις. Μάθημα 19. Επιστροφή στο σπίτι. Είναι πάντα χαρούμενη που επιστρέφει στο σπίτι στην Ουαλία, όπου βρίσκονται οι φίλοι της. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην επιστροφή σε γνωστά μέρη. Απολύτως. Είναι ανακουφιστικό να περιτριγυρίζεσαι από φίλους και οικογένεια. Και δεν είναι υπέροχο να επανασυνδέεστε με αγαπημένα πρόσωπα μετά τη λύπη σας? Ναι. Αυτές οι στιγμές δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις και ενισχύουν τους δεσμούς. Επιπλέον, είναι ωραίο να μοιράζεστε ιστορίες και εμπειρίες από την απουσία σας. Ακριβώς. Είναι σαν να προλαβαίνουμε ο ένας τη ζωή του άλλου. Και το να είσαι σε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητικό. Οριστικά. Είναι σημαντικό να έχετε ένα μέρος όπου αισθάνεστε σαν στο σπίτι σας. Μάθημα 20. Φιλοξενία. Θέλουμε κάθε επισκέπτης να έχει μια άνετη διαμονή μαζί μας. Αυτή είναι μια τόσο σημαντική πτυχή της φιλοξενίας. Η άνεση είναι το κλειδί. Απολύτως. Κάνει τεράστια διαφορά στη συνολική εμπειρία. Επιπλέον, μια φιλόξενη ατμόσφαιρα ενθαρρύνει τους επισκέπτες να επιστρέψουν. Ακριβώς. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας αξέχαστης εμπειρίας. Πιστεύετε ότι οι μικρές χειρονομίες μπορούν να ενισχύσουν την άνεση? Οριστικά. Μικρά πράγματα, όπως οι φρέσκες πετσέτες ή ένα θερμό καλωσόρισμα, πηγαίνουν πολύ μακριά. Ναι. Είναι αυτές οι στοχαστικές λεπτομέρειες που εκτιμούν περισσότερο οι επισκέπτες. Και η διασφάλιση ότι όλοι αισθάνονται ότι τους εκτιμούν είναι απαραίτητη στον κλάδο της φιλοξενίας. Μάθημα 21. Ταξιδιωτικές συστάσεις. Υπάρχουν τόσα πολλά αξιοθέατα. Είναι συντριπτικό. Ξέρω. Υπάρχουν προτινόμενα καταλύματα σε αυτήν την περιοχή. Ναι, σίγουρα. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για μερικά τοπικά ξενοδοχεία. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Τα άνετα καταλύματα μπορούν να βελτιώσουν την ταξιδιωτική εμπειρία. Ακριβώς. Είναι ωραίο να έχετε ένα άνετο μέρος για να επιστρέψετε μετά την εξερεύνηση. Και το να είσαι κοντά σε αξιοθέατα το κάνει ακόμα καλύτερο. Ναι. Η άνεση είναι το κλειδί όταν ταξιδεύετε. Λοιπόν, προτιμάτε ξενοδοχεία ή ενοικιάσεις διακοπών όταν ταξιδεύετε? Συνήθως κλείνω προς τα ενοικιαζόμενα για διακοπές για μια πιο οικία αίσθηση. Μάθημα 22. Προσιτή διαβίωση. Βρήκα ένα μέρος για $300 το μήνα και τα βοηθητικά προγράμματα περιλαμβάνονται. Ακούγεται σαν απίστευτη συμφωνία. Πώς το βρήκατε? Είδα μια αγγελία στο διαδίκτυο και αποφάσισα να τηλεφωνήσω πριν από τις 6, όπως μου πρότειναν. Έξυπνη κίνηση. Είναι πάντα καλό να ενεργείτε γρήγορα όταν βρίσκετε κάτι προσιτό. Οριστικά. Ήμουν έκπληκτος από το πόσες επιλογές υπάρχουν εκεί έξω.
Είναι ωραίο να βλέπεις ότι εξακολουθούν να υπάρχουν διαθέσιμες επιλογές φιλικές προς τον προϋπολογισμό. Δικαίωμα, ειδικά στη σημερινή αγορά, όπου οι τιμές μπορεί να είναι τόσο υψηλές. Σκοπεύετε να επισκεφθείτε το μέρος σύντομα? Ναι, θέλω να το ελέγξω και να δω αν ανταποκρίνεται στις ανάγκες μου. Μάθημα 23. Ολυμπιακή κληρονομιά. Το Ολυμπιακό κίνημα δεν ιδρύθηκε πριν από μερικές δεκαετίες. Ναι, ήταν. Ωστόσο, δεν είναι σαφές εάν η ΔΟΕ ακολουθεί το αρχικό σχέδιο του ιδρυτή της. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Το όραμα φαίνεται να έχει εξελιχθεί με την πάροδο του χρόνου. Απολύτως. Η εστίαση έχει μετατοπιστεί με τρόπους με τους οποίους κάποιοι μπορεί να μη συμφωνούν. Πιστεύετε ότι οι αλλαγές ήταν ευεργετικές για τα παιχνίδια? Είναι δύσκολο να πούμε. Ορισμένες πτυχές είναι σίγουρα πιο εμπορευματοποιημένες τώρα. Αληθείς. Υπάρχει μια ισορροπία που πρέπει να διατηρηθεί μεταξύ του αθλητισμού και των επιχειρήσεων. Ακριβώς. Η διατήρηση του πνεύματος των αγώνων είναι ζωτικής σημασίας για την ακεραιότητά του. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς θα συνεχίσει να εξελίσσεται το κίνημα στο μέλλον. Μάθημα 24. Συμβουλές ευκολίας. Ναι, έχω μερικές καλές συμβουλές για ευκολία. Είναι αρκετά βολικό. Είναι υπέροχο να το ακούς. Γιατί όμως χρειάζεστε συμβουλές? Πάντα ψάχνω τρόπους για να κάνω τις καθημερινές εργασίες ευκολότερες και πιο αποτελεσματικές. Αυτό είναι λογικό. Οι μικρές προσαρμογές μπορούν να εξοικονομήσουν πολύ χρόνο. Ακριβώς. Θεωρώ ότι ο μελλοντικός προγραμματισμός βοηθάει πραγματικά στον εξορθολογισμό της ημέρας μου. Απολύτως. Έχετε συγκεκριμένες ρουτίνες που ακολουθείτε? Το κάνω. Τα πρωινά είναι κρίσιμα, οπότε ετοιμάζω τα πάντα το προηγούμενο βράδυ. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Δίνει θετικό τόνο για την υπόλοιπη μέρα. Ναι, και μου δίνει περισσότερο χρόνο για άλλες δραστηριότητες που μου αρέσουν. Μάθημα 25. Αθλητικές προκλήσεις. Πήρε πολλά γήπεδα κατά τη διάρκεια της σεζόν. Φαίνεται ότι αντιμετώπισε μια μεγάλη πρόκληση. Πώς το διαχειρίστηκε? Παρά το γεγονός ότι τον κορόιδευαν τόσο οι οπαδοί όσο και οι παίκτες, διατήρησε την ψυχραιμία του. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Το να παραμένετε συγκεντρωμένοι υπό πίεση δεν είναι εύκολο κατόρθωμα. Απολύτως. Η αποφασιστικότητά του έλαμψε εκείνη τη σεζόν. Πέτυχε αξιόλογες επιτυχίες παρά τις δυσκολίες. Ναι, έκανε μια αξιοσημείωτη σεζόν και απέδειξε ότι οι επικριτές του έκαναν λάθος. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Δείχνει ανθεκτικότητα απέναντι στις αντιξοότητες. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση ότι η σκληρή δουλειά μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία. Μάθημα 26. Κατανόηση των διαφορών. Η προκατάληψη πηγάζει συχνά από τις συνθήκες της γέννησής μας, έτσι δεν είναι? Ναι, και μερικές φορές οι διαφορές μας είναι τόσο βαθιές που δημιουργεί διχασμό. Είναι ατυχές, ειδικά όταν μοιραζόμαστε την ίδια ήπειρο. Απολύτως. Σε κάνει να αναρωτιέσαι πώς μπορούμε να γεφυρώσουμε αυτά τα κενά. Η εκπαίδευση και ο ανοιχτός διάλογος είναι απαραίτητοι για την αλληλοκατανόηση. Στα σίγουρα. Η ενσυναίσθηση παίζει τεράστιο ρόλο στην κατάργηση των φραγμών. Έχετε παρατηρήσει πρωτοβουλίες που στοχεύουν στην προώθηση της ενσωμάτωσης?
Ναι, υπάρχουν περισσότερα προγράμματα που επικεντρώνονται στην προώθηση της διαφορετικότητας και της αποδοχής. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Είναι ένα βήμα προς μια πιο ενωμένη κοινωνία. Μάθημα 27. Προτιμήσεις παντοπολίου. Θα το έχω υπόψη μου. Έχετε κάποιο αγαπημένο παντοπολείο? Ναι, μου αρέσει πολύ να ψωνίζω στην τοπική αγορά βιολογικών προϊόντων. Ωραίο ακούγεται. Τι σας αρέσει περισσότερο σε αυτό? Εκτιμώ τα φρέσκα προϊόντα και την ποικιλία των τοπικών προϊόντων. Αυτό είναι πάντα ένα συν. Η υποστήριξη των τοπικών αγροτών είναι επίσης σημαντική. Οριστικά. Είναι ωραίο να ξέρω από πού προέρχεται το φαγητό μου. Έχετε δοκιμάσει νέες συνταγές με τα υλικά που αγοράζετε εκεί? Ναι. Έχω πειραματιστεί με διάφορα φρούτα και λαχανικά. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητικό. Μάθημα 28. Οικονομικός αντίκτυπος. Με την υψηλή ανεργία, θα ωφεληθούν πραγματικά οι ντόπιοι από νέες θέσεις εργασίας? Η απάντηση φαίνεται να είναι και ναι και όχι, ανάλογα με διάφορους παράγοντες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ποιοι παράγοντες επηρεάζουν αυτό το αποτέλεσμα? Λοιπόν, οι τύποι των θέσεων εργασίας που δημιουργούνται και η προσβασιμότητά τους παίζουν τεράστιο ρόλο. Απολύτως. Εάν οι θέσεις εργασίας δεν είναι κατάλληλες για τον τοπικό πληθυσμό, δεν θα βοηθήσει πολύ. Ακριβώς. Επιπλέον, η κατάρτιση και η εκπαίδευση είναι απαραίτητες για μακροπρόθεσμο ωφέλη. Επομένως, δεν πρόκειται μόνο για τη δημιουργία θέσεων εργασίας, αλλά και για τη διασφάλιση της βιώσιμης τους. Ναι, και διασφαλίζοντας ότι οι τοπικές κοινωνίες συμμετέχουν στη διαδικασία. Αυτό ακούγεται σαν μια ισορροπημένη προσέγγιση στην οικονομική ανάπτυξη. Μάθημα 29. Εκδοτική αποτελεσματικότητα. Είναι συναρπαστικό το πόσο μακριά έχει φτάσει η τεχνολογία στις εκδόσεις. Ναι, και μας επιτρέπει να δημοσιεύουμε έγγραφα πιο γρήγορα και φθηνά. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε την αποτελεσματικότητα που έχουμε τώρα. Η εβδομαδιαία αποστολή και οι ώρες έχουν προσαρμοστεί σε αυτή την αλλαγή. Απολύτως. Το παν είναι να συμβαδίζουμε με το γρήγορο κόσμο στον οποίο ζούμε. Έχετε παρατηρήσει πως οι ψηφιακές πλατφόρμες έχουν αλλάξει τον τρόπο που διαβάζουμε? Ναι. Οι ηλεκτρονικοί αναγνώστες και τα διαδικτυακά άρθρα κάνουν τις πληροφορίες τόσο προσιτές. Είναι ένα δίκοπο μαχαίρι, όμως. Η ποιότητα μπορεί μερικές φορές να υποφέρει. Αληθής. Η εξισορρόπηση της ταχύτητας και της ποιότητας είναι ζωτική σημασία στον εκδοτικό κλάδο. Μάθημα 30. Χρονοδιάγραμμα μεταφοράς. Τα λεωφορεία έρχονται συνήθως κάθε 10 με 15 λεπτά, ανάλογα με τη διαδρομή. Αυτό είναι αρκετά βολικό. Τρέχουν στην ώρα τους όλη την ημέρα. Εξαρτάται από την ώρα της ημέρας, αλλά γενικά, διατηρούν ένα καλό πρόγραμμα. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Μισώ να περιμένω για μεγάλες περιόδους τη στάση του λεωφορείου. Κι εγώ. Είναι ωραίο να ξέρεις ότι δεν θα κολλήσεις να περιμένεις για αιώνες. Υπάρχουν συγκεκριμένες διαδρομές που θεωρείτε πιο αξιόπιστες. Οι κύριες διαδρομές τείνουν να είναι πιο συνεπείς, ειδικά κατά τις ώρες αιχμής. Καλό να το ξέρετε. Θα φροντίσω να τηρήσω αυτά όταν ταξιδεύω.
Ναι, ο σχεδιασμός του ταξιδιού σας μπορεί να κάνει τη διαφορά. Μάθημα 31. Εκμάθηση νέων δεξιοτήτων. Αποφάσισα να το δοκιμάσω και να μάθω κάτι νέο φέτος. Αυτό είναι συναρπαστικό. Παρακολουθείτε μαθήματα ή μαθαίνετε μόνοι σας? Προτιμώ να παρακολουθώ μαθήματα γιατί το βρίσκω πιο δομημένο. Αυτό είναι λογικό. Το να έχετε έναν δάσκαλο μπορεί να σας βοηθήσει να ξεκαθαρίσετε γρήγορα τα πράγματα. Ακριβώς. Επιπλέον, η αλληλεπίδραση με τους άλλους μου δίνει κίνητρο. Συμφωνώ. Μερικές φορές οι ομαδικές δραστηριότητες μπορούν να κάνουν τη μάθηση πιο ευχάριστη. Τι γίνεται με εσάς, πώς προτιμάς να μαθαίνεις? Συνήθως μαθαίνω μόνος μου, χρησιμοποιώντας διαδικτυακούς πόρους και βίντεο. Είναι επίσης μια εξαιρετική προσέγγιση. Επιτρέπει την ευελιξία στο πρόγραμμά σας. Μάθημα 32. Δωρεάν υπηρεσίες. Όχι, δεν θα χρεωθείτε για την αντικατάσταση. Είναι συμπληρωματικό. Είναι υπέροχο να το ακούς. Είναι πάντα ωραίο όταν οι επιχειρήσεις προσφέρουν δωρεάν υπηρεσίες. Απολύτως. Δείχνει ότι νοιάζονται για την ικανοποίηση των πελατών. Ναι, και μπορεί πραγματικά να δημιουργήσει πίστη μεταξύ των πελατών. Είχατε ποτέ μια κακή εμπειρία όταν κάτι έπρεπε να αντικατασταθεί? Ευτυχώς, όχι. Αλλά έχω ακούσει ιστορίες όπου οι εταιρείες χρεώνουν επιπλέον. Αυτό μπορεί να είναι απογοητευτικό. Είναι αναζωογονητικό όταν μια εταιρεία αναλαμβάνει την ευθύνη. Ακριβώς. Με κάνει πιο πιθανό να επιστρέψω σε μέρη που αντιμετωπίζουν καλά τους πελάτες. Εντελώς. Η καλή εξυπηρέτηση μπορεί να κάνει τη διαφορά στην εμπειρία μας. Μάθημα 33. Επιλογές ενοικίασης. Θα πρέπει να εξερευνήσουμε τις διαθέσιμες ενοικιάσεις στην περιοχή που επιθυμείτε. Ναι, ακούγεται σαν σχέδιο. Να κάνουμε κράτηση απευθείας ή μέσω πρακτορείου. Η κράτηση μέσω ενός πρακτορείου μπορεί μερικές φορές να προσφέρει καλύτερες επιλογές. Αυτό είναι αλήθεια. Συχνά έχουν πρόσβαση σε καταχωρήσεις που δεν είναι συνδεδεμένες στο διαδίκτυο. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούν να βοηθήσουν με οποιασδήποτε ερωτήσεις ή ανησυχίες. Πιστεύετε όμως ότι αξίζει το επιπλέον κόστος? Μπορεί να είναι, ειδικά αν σας εξοικονομεί χρόνο και ταλαιπωρία. Καταλαβαίνω την άποψη σου. Το να έχεις κάποιον να χειρίζεται τις λεπτομέρειες μπορεί να είναι ανακούφιση. Οριστικά. Ας σταθμίσουμε τις επιλογές μας πριν πάρουμε μια απόφαση. Μάθημα 34. Κενό μήνυμα. Νομίζω ότι πρέπει να σκεφτούμε τι χρειαζόμαστε για το έργο μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τι πιστεύετε ότι είναι πιο σημαντικό? Πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε περιγράφοντας τους κύριους στόχους μας. Ναι. Το να έχουμε ξεκάθαρους στόχους θα καθοδηγήσει τις προσπαθίες μας. Και τότε μπορούμε να αναλύσουμε τις εργασίες για να το κάνουμε διαχειρίσιμο. Ακριβώς. Είναι πιο εύκολο να αντιμετωπίσεις μικρότερες εργασίες από ένα μεγάλο έργο. Πρέπει να ορίσουμε προθεσμίες για κάθε εργασία. Αυτό ακούγεται λογικό. Θα μας βοηθήσει να είμαστε σε καλό δρόμο. Τέλειος. Ας ξεκινήσουμε το σχέδιό μας. Μάθημα 35. Περιπέτεια προσφοράς τέχνης. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτή την έξοδο στο κατάστημα με είδη τέχνης.
Θα είναι μια διασκεδαστική και παραγωγική μέρα. Κι εγώ. Ανυπομονώ να δω όλες τις προμήθειες που μπορούμε να βρούμε. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο έργο στο μυαλό σας για τα νέα σας υλικά? Ναι. Σχεδιάζω να ξεκινήσω έναν πίνακα που έχει στο μυαλό μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι χρώματα σκέφτεστε να χρησιμοποιήσετε? Με ελκύουν τα ζωηρά χρώματα. Ζωντανεύουν πραγματικά την τέχνη. Συμφωνώ. Τα έντονα χρώματα μπορούν να προσθέσουν τόση ενέργεια σε ένα κομμάτι. Ακριβώς. Ελπίζω επίσης να βρω μερικές μοναδικές βούρτσες στο κατάστημα. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Διαφορετικά εργαλεία μπορούν πραγματικά να αλλάξουν τη τεχνική σας.